Είπε πως είναι κάπου εδώ κοντά και πως ναυαγός ξεδράστηκε μαζί με λίγους φίλους. Αχ, πού είσαι, πότε θα έρθεις, σε λαχταράω, έλα. Α, ποιος είναι αυτός? Σίγουρα η νέγρα θα είναι και θα την ετοιμάζει ο άτιμος ο γιος του Πρωτέα. Τρέχω γρήγορα στον τάφο. Έχει άγρια όψη, πάει να με πιάσει. Εσύ που φοβήθηκες και έρεξες στον τάφο και στον βωμό που φλέγει με τις θυσίες. Μείνε, γιατί φεύγεις. Σε είδε και μου κόπτει η φωνή. Κορίτσια, κορίτσια ατιμία! Αυτός ο άντρας δεν με αφήνει να φτάσει στον τάφο. Με άρπαξε και θέλει να με πάει στο βασιλιά. Όμως εγώ το γάμο θέλω να αποφύγω. Δεν είμαι κλέφτης. Δεν ήπειρα το κακό σου. Κι όμως, κουρέλια σε τυλίγουν. Σταμάτα πια να τρέχεις. Μη φοβάσαι. Στέκομαι. Τώρα που αγγίζω αυτό εδώ το μέρος. Ποια είσαι? Τι να σου είναι το πρόσωπο που βλέπω? Το ίδιο σε ρωτώ κι εγώ. Εσύ ποιος είσαι? Ποτέ δεν είδάει να της μοιάζει τόσο. Θεή, γιατί είναι θέλημα Θεού να βρίσκεις τους δικούς σου. Είσαι Ελληνίδα ή ντόπια? Ελληνίδα. Εσύ, πες μου να ξέρω. Είσαι ίδια η Ελένη. Εσύ ίδιος ο Μενέλαος. Δεν ξέρω τι να πω. Σωστά μου ακούς. Μπροστά σου βρίσκεται ο πιο δυστυχισμένος άντρας. Μετά από τόσα χρόνια, σε βρήκα. Είσαι ξανά στην αγκαλιά της γυναίκας σου. Γυναίκας μου, μη μ' αγγίζεις. Αυτός που σου έδωσε την τάρα σου, πατέρας μου. Κάτι. Ολόφωτο και φλεγοβόλο. Φάντασμα το λέω. Κάνει ένα αμφιλικό. Δεν είμαι συνοδεία της Εκάτης. Δεν είμαι φάντασμα νυχτερινό. Και εγώ δεν έχω δύο γυναίκες. Ποια είναι η δεύτερη γυναίκα σου? Αυτή που πήρα από το 3. Την έκανα βαθιά μέσα στη σπηλιά. Δεν έχεις άλλη γυναίκα, μόνο εμένα. Μήπως τρελάθηκα? Βλέπουν καλά τα μάτια μου ή θολώσω μου? Κοίτα με. Η γυναίκα σου δεν είμαι. Ίδιο το σώμα. Μα δεν είμαι σίγουρος. Σκέψου